Για να μιλήσει κανείς για την πολίτικη κουζίνα, πρέπει πρώτα να αρχίσει από τα μπαχαρικά. Και τα πρώτα μυστικά των μπαχαρικών τα έμαθα στον μπακάλικο του παππού, στην ανατολική πλευρά του Βοσπόρου. Ο παππούς έλεγε πως η λέξη γαστρονόμος κρύβει μέσα της τη λέξη αστρονόμος. Έτσι, τα πρώτα μαθήματα αστρονομίας τα πήρα μέσω των μπαχαρικών. Τώρα εγώ θα σε λέω και εσύ έμαθα ζωγραφίζεις, έμαθα σκέφτεσαι και θα με λες. Τα μόνο. Για γέλπα καλά. Πιπέρι είναι καυτό και καίει. Ήλιος. Ήλιος. Στη μέση είναι ο ήλιος. Και τι βλέπει ο ήλιος? Τα βλέπει όλα. Τα βλέπει όλα. Γι' αυτό και το πιπέρι μπαίνει παντού σε όλα τα φαγιά. Μετά είναι ο Ερμής. Ζεστός και αυτός. Και ύστερα η Αφροδίτη. Κανέλα. Η Αφροδίτη ήταν η πιο όμορφη γυναίκα. Γι' αυτό και η Κανέλα είναι και πικρή και γλυκιά, όπως όλες οι γυναίκες. Μετά είναι η γη, εδώ που είμαστε. Και τι υπάρχει στη γη? Υπάρχει η κυρία Ζωή. Στη γη υπάρχει η ζωή. Άλλο η ζωή, άλλο η κυρία Ζωή. Η μαμά της Τασούλας, αυτή πέθανε πέρσι. Και τι χρειάζεται η ζωή? Να τρώμε. Και τι θέλει το φαΐ για να νοστιμέψει? Αλάτι. Αλάτι. Και η ζωή μας για να νοστιμέψει θέλει αλάτι. Το φαΐ και η ζωή θέλουν αλάτι.